Η Starlink είναι στη σκεπή και πρέπει να μετακομίσουμε, οπότε θα ανέβει η Νίκη πάνω να την κατεβάσει. Και εντωμεταξύ φυσάει, βρέχει καμιά φορά, φοβάμαι μήπως γλιστρήσει και πέσει. Ακόμα εκεί μάλλον, οπότε θα ανέβει τώρα η Νίκη να το δει. Μάλλον. Εγώ θα πρέπει να δω εδώ από το παράθυρο πώς θα πάρω αυτό το καλώδιο, θα την αποσυνδέσει όπου να είναι η Νίκη. Αλλά τέλος πάντων, τα πολλά τα λόγια είναι φτώχεια. Ναι, από εδώ το αποσυνδέουμε ρε παιδί μου, εντάξει, το βγάζουμε από την πρίζα. Αλλά το θέμα είναι πώς θα γίνει με το άλλο το άκρο που είναι συνδεμένο πάνω στο πιάτο. Το πιάτο μεταξύ είναι εδώ πάνω στη σκεπή. Ανέβηκα πάνω, αλλά κάτι δεν πήγε πάρα πολύ καλά και έβγαλα το σωλήνα. Ο Κωνσταντίνος με βοήθησε να τον τοποθετήσω πάλι εκεί που βρισκόταν και στη συνέχεια κατευθύνθηκα προς το Starlink. Έφτασα τελικά στο Starlink, έβγαλα το καλώδιο και το πέταξα στην άκρη της σκεπής. Θαύμασα για λίγο τη θέα και άρχισα να κατεβαίνω. Έδωσα το Starlink στον Κωνσταντίνο και κατέβηκα από τη σκεπή, αυτή τη φορά χωρίς να βγάλω το σωλήνα. Αποστολή εξοδαλέστη. Πήραμε το Starlink, τη Starlink από πάνω. Πέταξα και το καλώδιο στην άκρη για να δούμε τώρα. Ελπίζουμε να μην σκαλώσει κάπου, να το τραβήξουμε με ευκολία, να το μαζέψουμε γιατί είμαστε έτοιμοι να φύγουμε από το σπίτι. Σκάλωσε. Αλήθεια. Το περίμενα αυτό, αλλά είπα πριν δεν πειράζει, άστο γιατί νομίζω το πέταξε πολύ άκρη. Εδώ τα παιδιά παίζουν στη γειτονιά, χαμούλης. Είχε σκαρφαλώσει πάνω στη μεταλλική πόρτα και μετά έριξε στο σωλήνα, στο αριστερό μας χέρι, εκεί. Όπα. Έτσι. Το έχεις. Ωραία. Πάμε να βρούμε το καλώδιο. Ναι. Θα το πετάξω κάτω. Να το πιάσει ο Κωνσταντίνος. Αυτά είναι τώρα τα προβλήματα με τη Starlink. Πάλι καλά που την είχαμε. Αλλιώς θα είχαμε μείνει χωρίς ίντερνετ. Ο Κωνσταντίνος μου λέει να προσέχω. Βλέπω το καλώδιο. Εκεί στην άκρη και που έχει σκαλώσει. Αυτή τη φορά θα το πετάξω εντελώς κάτω. Βλέπουμε όλο το μαραγκοζί. Ωραία, να το καλώδιο, το ξεσκάλωσα και το πετάω. Σου ήρθε! Τρομάξαμε τη γάτα, πού είναι? Το πετάξαμε μπροστά σε μια γάτα. Όχι, το πετάξαμε πάνω στη γάτα. Μπροστά από τη γάτα. Πολύ ωραία θέα πάντως. Βαρκούλες στο βάθος. Οκ. Ωραία, και τώρα απλώς κρέμεσαι και κατέβηκες. Εύκολο, ευκολάκι. Για σένα δεν είναι τίποτα. Μπράβο ρε, θηρίο. Έτσι. Να ξανανεύω. Όχι, εντάξει, δεν χρειάζεται. Άστο για αύριο. Πρέπει να κάνουμε και το check-out. Είμαστε εδώ στη γειτονιά μας, στη φαβελίτσα μας, στο Μαραγκοζί. Πολύ ωραία είναι. Παίζουν τα παιδιά. Ναι, σαν χωριό είναι. Φώτες έχει, σκύλους, γάτες, ό,τι θες. Εμείς φεύγουμε όμως. Πώς νιώθεις που έχεις Starlink? Υπέροχα, παιδιά, μας έχει σώσει. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε ένα σπίτι που είχε προβλήματα με το ίντερνετ. Είχαμε προβλήματα αυτή τη βδομάδα. Αλλά η Starlink μας έσωσε και φυσικά η Νίκη. Εντάξει, δεν μπορείς πάντα να έχεις κάποιον που μπορεί να σκαρφαλώσει πάνω να το βάλει στο καλύτερο μέρος. Γιατί, τι πρόβλημα υπάρχει με το μέρος? Άμα έχει γύρω-γύρω κτίρια, δέντρα, διάφορα εμπόδια τέλος πάντων, θα έχεις πρόβλημα γιατί δεν μπορεί να συνδεθεί με το δορυφόρο το πιάτο, η Starlink. Οπότε πρέπει να τη βάλεις στο σωστό σημείο, να είναι ανοιχτός ο ουρανός τριγύρω, να μπορείς να έχεις άμεση επαφή με οπτική επαφή κατά μία έννοια μεταξύ του πιάτου και του δορυφόρου. Έτσι μπορείς να έχεις ίντερνετ. Αν υπάρχουν παρεμβολές, αν υπάρχουν κεραίες, κολόνες, κτίρια τριγύρω, δυστυχώς δεν θα έχεις καλό ίντερνετ. Ιδίως αν μιλάμε για κλήσεις. Αν κάποιος πραγματοποιεί κλήσεις, είναι σίγουρα πολύ σημαντικό να μην υπάρχουν παρεμβολές. Τώρα για κάποιον που μπαίνει στο ίντερνετ και κάνει πράγματα, ας πούμε, ανεβάζει και κατεβάζει αρχεία, μπορεί σε λίγα λεπτά να έχει κάποια προβλήματα, αλλά θα την κάνει τη δουλειά του. Τώρα στην κλήση όμως να είσαι κολλημένος έτσι για λίγα λεπτά ή δευτερόλεπτα δεν γίνεται. Οπότε πρέπει να είσαι σίγουρος ότι το σημείο που το βάζεις είναι εντελώς καθαρό από εμπόδια, δεν υπάρχουν κτίρια, δεν υπάρχει τίποτα. Έτσι η σκεπή είναι συνήθως μια πολύ καλή επιλογή ή ταράτσα. Δηλαδή το μπαλκόνι δεν παίζει, έτσι? Το μπαλκόνι παίζει, αλλά όχι για κλήσεις τόσο. Περισσότερο για να μπορείς να κάνεις τη δουλειά σου, ας πούμε, ανεβάζοντας, κατεβάζοντας αρχεία, κάνοντας πράγματα στο ίντερνετ, αλλά για κλήσεις συγκεκριμένα δεν θα μπορέσεις να κάνεις τη δουλειά σου. Πόση ώρα κρατάει Ποιο πράγμα? η Starlink? Η Starlink, τι εννοείς, πόση ώρα κρατάει? Με powerbank.
Με powerbank. Μπορείς να συντηρήσεις τη Starlink με ένα powerbank της Anker, για παράδειγμα το 737, για περίπου 3,5-4 ώρες, κάπου εκεί θα έλεγα. Εμείς έχουμε 2 powerbank, αλλά θεωρητικά θα μπορούσαμε να έχουμε το ένα συνδεδεμένο και το έχουμε κάνει βασικά. Δεν είναι καθόλου θεωρητικό, είναι πρακτικό. Μπορούμε να συνδέσουμε τη Starlink για 4 ώρες με το ένα. Μόλις αδειάσει, αλλάζουμε powerbank, συνδέουμε το δεύτερο. Εν τω μεταξύ, φορτίζουμε το πρώτο και έτσι μπορούμε μέχρι να τελειώσει το δεύτερο να έχουμε φορτίσει το πρώτο και μπορούμε στην πραγματικότητα συνέχεια να έχουμε με 2 powerbank τη Starlink μόνιμα εκεί. Έτσι να έχουμε μόνιμα ίντερνετ ακόμη και σε ένα μέρος που μπορεί να μην έχουμε άμεση πρόσβαση στο ίντερνετ. Αρχίζει κάποιος να τρέξει να φορτίσει το powerbank κάπου και να το φέρει πίσω και να συνδέσει πάλι τη Starlink.